best to be with you. Tasty aroma, all upon me. Cheese the world, freeze the birds. Dance, sip and take, blasting up in the glass. Feels like I'm walking on air. Feels like I'm flying. Feels like I'm walking on air. Feels like I'm it's a sign giving me everything will be okay. Sometimes when I wake up and I'm wondering how my life would have been if I didn't sin, I get a little stressed out every now and then. The problems come when problems go when I'm around here. Blessed in the morning, blessed in the evening, and again I realize the reason why I sing.
χθες είδαμε μια υπέροχη επίδειξη μόδας από Αλεξάνδρο Μπόσοχο και τη φίλη μου την Άννα εδώ, που είναι υπεύθυνη εδώ του περιπτέρου. Τι κάνετε? Καλά, μια χαρά. Καταρχήν συγχαρητήρια για το όμορφο περίπτερο που έχετε στήσει και για φέτος. Πολύ, ευχαριστώ. Και γενικά μου αρέσει όλη αυτή η κατάσταση που είδα σήμερα εδώ, γιατί προσέχετε γενικά και τη δουλειά σας και το στήσιμο του περιπτέρου κάθε χρόνο. Κάθε χρόνο όντως γίνεται πολύ μεγάλη προσπάθεια και φέτος το αποτέλεσμα αυτής της έκθεσης και της δικιάς μας κολεξιόν είναι αποτέλεσμα φυσικά μεγάλου πάθους και μεγάλης αγάπης προς αυτό το επάγγελμα. Και το λέω με έτσι πολύ σιγουριά, γιατί σαν αδέρφια 5 που είμαστε υπάρχει πολύ μεγάλη σύγκρουση ενδιαφερόντων και διαφόρων άλλων παραγόντων, αλλά τελικά το αποτέλεσμα το βλέπετε. Έτσι. Τελικά ποιου γνώμη μετράει στο τέλος? Δεν μπορώ να πω, ο καθένας πιέζει όσο μπορεί. Το καλό είναι όμως ότι ενώνετε δυνάμεις, σκέψεις, ιδέες και βγάζετε ένα καλό αποτέλεσμα που είδαμε και μέσα. Οπωσδήποτε. Για να μιλήσουμε όμως λίγο για το νέο εκθετήριο εδώ της γουνοποιίας. Ένα κόσμημα που το είπαν φίλοι γουναράδοι, συνάδελφοί σας. Πώς βλέπετε τις καινούργιες εγκαταστάσεις, το νέο κτίριο εδώ στην πόλη? Είναι όντως κόσμημα, έτσι ακριβώς όπως είπες. Το πιο σημαντικό πιστεύω ότι αυτό το κόσμημα θα παραμείνει στην Καστοριά για τους νέους της Καστοριάς. Και αυτό το κτίριο εμένα προσωπικά μου δίνει ελπίδα ότι η γούνα, η ελληνική, η καστοριανή δεν θα πεθάνει ποτέ. Και είναι η ερώτηση επόμενη τώρα που κάνω και Δεσποινή Σάνα, ότι οι δύο συνδέσμοι μήπως πρέπει να ενωθούν επιτέλους και να γίνουμε ένας σύνδεσμος δυνατός? Κοίταξε, αυτό είναι οπωσδήποτε και δεν ξέρω αν μετράει η γνώμη η δικιά μου, αλλά θέλω να παρακαλέσω πραγματικά. Δεν έχουμε τίποτα να χωρίσουμε και σας παρακαλώ από Αλεσάνδρο Μπόσο εκ μέρους, ελάτε να ενωθούμε, έχουμε πάρα πολλά κοινά και μόνο ενωμένοι μπορούμε να προχωρήσουμε μπροστά πολύ πιο καλύτερα. Έτσι, αυτό είναι σημαντικό μήνυμα που περνάτε κι εσείς, γιατί το έχουν πει και πολλοί εκθέτες και άλλοι ζητάνε αυτό το πράγμα. Έτσι. Θα ήθελα να ρωτήσω τώρα και κλείνοντας πώς βλέπουμε την επισκεψιμότητα. Ο σύνδεσμος εδώ, ο προφήτης Ηλίας, έλαβε τα κατάλληλα μέτρα για να φέρει κόσμο στην έκθεση φέτος? Πώς ήταν η πρώτη μέρα? Και τα κατάλληλα μέτρα έχει λάβει και τα μηνύματα που λαμβάνω από τους πελάτες είναι τα καλύτερα και η οργάνωση είναι καλύτερη φέτος και σίγουρα έχουμε περισσότερο κόσμο. Όχι μόνο τους πελάτες που έφερε ο σύνδεσμος, αλλά οι πελάτες που έρχονται μεμονωμένα μόνοι τους και πιστεύω ότι και οι χώρες που έρχονται οι πελάτες είναι πολύ περισσότεροι φέτος. Ναι. Ναι. Σε σύγκριση με την Αθήνα, πώς είναι οι δύο εκθέσεις? Επειδή έχω πάει στην Αθήνα, να μην λέμε τώρα πράγματα που δεν ισχύουν. Σίγουρα εδώ είναι περισσότερος κόσμος. Ναι. Έτσι πιστεύω. Μάλιστα, εγώ Έτσι πιστεύω. Χωρίς να προσπαθήσω να μειώσω οτιδήποτε άλλο. Έτσι, ναι. Απλά λέμε και συγκρίνουμε το που είχε πιο πολύ κόσμο. Έτσι, μπράβο. Ωραία. Εγώ τελειώνοντας θα ήθελα άλλη μια φορά να ευχαριστήσω όλους τους συνεργάτες μας που ακόμα αυτή τη στιγμή είναι στην εταιρεία και εργάζονται ακόμα και μας βοηθάνε τόσα χρόνια σε οτιδήποτε. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η έκθεση όπως είναι ένα μεγάλο μήνυμα. Όποιος έρθει εδώ πέρα σίγουρα θα θελήσει του χρόνου να πάρει μέρος και θα κάνει τα πάντα να βρει κάποιο χώρο να εκθέσει τα μοντέλα Γιατί από ό,τι εσείς συμμετέχετε κάθε χρόνο βλέπετε ότι φέρνει αποτέλεσμα και γίνονται και αγορές. Οπωσδήποτε, έτσι. Μάλιστα. Καλές δουλειές εύχομαι στην εταιρεία σας, να είστε καλά και πάντα έτσι δυναμικοί με ωραίες ιδέες.